Καλησπέρα, καλησπέρα. Σήμερα είναι μια πολύ ευχάριστη μέρα, την οποία περιμέναμε εδώ και κάποιο διάστημα. Λοιπόν, έχουμε σχολάσει και πηγαίνουμε καρφί να δοκιμάσουμε στον Ερμίδη την Guerrilla 450 της Royal Enfield. Και επανήλθαμε. Και το Guerrilla 450 είναι μπροστά μας. Το έχουμε οδηγήσει ήδη περίπου 3 με 4 λεπτά και έχουμε πάθει την απόλυτη πλάκα. Βέβαια, προερχόμενοι από ένα μηχανάκι 200 κυβικών, καταλαβαίνετε πως εντάξει, ήταν αναμενόμενο να πάθουμε μια μικρή έκπληξη με τη δύναμη του, αλλά δεν είναι μόνο η δύναμη που μας εξέπληξε, γιατί πραγματικά το μηχανάκι φαίνεται ποιοτικότατο. Τώρα δηλαδή δεν έχω μέτρο σύγκριση χαρακτηριστικά, αλλά οδηγώντας ένα Zondes G200, δηλαδή τα παρατηρείς αυτά τα πράγματα, τα κουμπάκια είναι όλα ποιοτικά και εξακολουθεί να έχει αυτό το ωραίο στυλ scrambler που είναι ταυτόχρονα παρέμορφο, αλλά σου προσφέρει και μια καρατιμονάρα του κερατά, όπου σε φέρνει μια όρθια θέση οδήγησης και είναι πάρα πολύ άνετο. Λοιπόν, πάμε όπως είμαστε να το οδηγήσουμε, γιατί το έχουμε κλέψει εδώ και ώρα το μαγαζί και πρέπει σιγά σιγά να γυρίσουμε, γιατί ωραίο το test drive, αλλά θα δικατήσω για μένα το βλέπω το μηχανάκι. Πραγματικά είναι ένα πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι. Έχω εντυπωσιαστεί πάρα πολύ θετικά και ξαναλέω, δεν είναι μόνο από τη δύναμη, που πραγματικά έχει δύναμη, δηλαδή ακούς, τέλος πάντων διαβάζουμε για Royal Enfield και έχεις στο μυαλό σου αερόψυχτους κινητήρες που δεν θα αποδίδουν. Εδώ πέρα η Royal Enfield έχει ξεχάσει αυτό το concept και από ό,τι καταλαβαίνω έχει προσπαθήσει να δώσει ένα κινητήρα ο οποίος είναι αποδοτικός. Και το κατάφερε αυτό, γιατί πραγματικά το μηχανάκι είναι γρήγορο, παιδιά. Και δεν νιώθω ότι μου φαίνεται γρήγορο επειδή είμαι άπειρος, αλλά πραγματικά είναι αντικειμενικά γρήγορο. Λοιπόν, τώρα επειδή δεν το ξέρω ταυτόχρονα το μηχανάκι, είναι λίγο και δύσκολο να σας μιλάω και να την οδηγάω κιόλας, αλλά θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Θέση οδήγησης και τα σχετικά, τώρα παιδιά το μηχανάκι είναι πολύ άνετο. Παναγία μου, Παναγία μου και Χριστέ μου, τι είναι αυτό το πράγμα ρε. Δεν ξέρω τέτοια γκάζια, δεν τα ξέρω παιδιά καθόλου και είναι αστεία δηλαδή. Νιώθω ότι είμαι στο όριο του να γλιστρήσει το λάστιχο όταν πατάω γκάζι, έτσι. Και αυτό είναι κάτι που δεν έχω ζήσει μέχρι τώρα γενικά με τη μηχανή που οδηγάω. Και σου προκαλεί ρε παιδί μου ένα... αυτό που οδηγάω το πράγμα τέλος πάντων είναι γρήγορο. Τώρα φαντάζομαι κάπως έτσι θα είναι και το KTM 390 Duke. Ίσως είναι πιο, ας πούμε, σπιρτόζικο το άλλο, ίσως είναι, να είναι πιο σπίρτο, λόγω του ότι είναι και πιο ελαφρύ. Τι κάναμε, χάσαμε την έξοδο, δεν πειράζει. Πάμε άλλη μια γύρα. Τώρα ταυτόχρονα βίντεο και καινούργια μηχανή και άπειρος οδηγός και ταυτόχρονα έξοδο, εντάξει. Μου πέσανε παιδιά, μου πέσανε πολλά παιδιά, μου πέσανε πάρα πολλά ταυτόχρονα και μπερδευτήκαμε. Λοιπόν, Θεσσαλονίκη, στρίβουμε. Τώρα γενικότερα καταλαβαίνω πως η δομή του λόγου μου παιδιά δεν είναι και πιο οργανωμένη, αλλά με συγχωρείτε, γιατί προσπαθώ και να οδηγήσω αυτό το πράγμα. Οι αναρτήσεις είναι πολύ καλές. Δηλαδή τώρα πέρασα κάμπος λακκούβες και δεν κατάλαβα κάτι συγκεκριμένο. Οι αναρτήσεις είναι ωραίες. Και ο ήχος του παιδιά, ο ήχος του δεν συνηθίζεται πραγματικά, είναι τόσο ωραίος ο ήχος του, δηλαδή ο ήχος του είναι το κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν το ακούτε παιδιά, αλλά το μηχανάκι είναι αστείο. Ο ήχος του είναι αστείος. Και το τράβηγμα του είναι αστείο. Δεν ξέρω αν είναι γρήγορο ή αν είναι επειδή τραβάει έτσι. Νιώθω ότι τραβάει, δηλαδή δεν μπορώ να το περιγράψω. Το τράβηγμα, το αρχικό, δηλαδή το... είναι από το κάθε φάσμα του κινητήρα το μηχανάκι θα τραβήξει. Τώρα εδώ πλέξανε με κίνηση. Το μόνο που δεν με βολεύει είναι το ότι ο λεβιάς των ταχυτήτων κάτω στο πόδι είναι λίγο περίεργα τοποθετημένος με μια κλίση η οποία δεν βολεύει και πάρα πολύ. Τώρα εδώ ας μην κάτσουμε να φάμε όλη την κίνηση. Έχει μια περίεργη κλίση προς τα κάτω, κατά συνέπεια δηλαδή άμα θες να ξεκουράζεις το πόδι σου πάνω στο λευγέ, που καταλαβαίνω πως είναι λάθος, αλλά πάρα πολύ το κάνουμε μέσα στην πόλη, δεν μπορείς να το κάνεις. Δηλαδή πιάνεται το πόδι σου
Έχει μια περίεργη γωνία ο Λεβιές, τύπου είναι πολύ κλειστά το πόδι σου άμα το ξεκουράζεις πάνω στο Λεβιέ. Συνεπώς σε παροτρύνει από μόνο του να έχεις τα πόδια σου πάνω στους πατητήρες. Για να πούμε λίγο και στον δρόμο. Καλά, τώρα βέβαια για παιδιά έχει κίνηση, δεν μπορώ και να το επιταχύνω. Έχει ακραία κίνηση αυτή τη στιγμή, είναι ώρα αιχμής. Αλλά ναι, όχι, δεν πρόκειται να γίνει, παιδιά, έχει πάρα πολύ κίνηση, με συγχωρείτε. Αλλά δεν πρόκειται να γίνει. Ήθελα να κάνω ένα μικρό έτσι ανοιγματάκι αν μπορούσα, αλλά εντάξει, δεν γίνεται. Οπότε το βίντεο που είχα στο μυαλό μου θα γίνει με στην κίνηση. Και τι να κάνουμε. Παναγία μου, δεν πατάω καν full γκάζι, παιδιά, και το μηχανάκι τραβάει. Τραβάει πάρα πολύ. Δεν ξέρω τι παραπάνω μπορεί κάποιος να χρειάζεται από μια μηχανή. Δεν ξέρω, αλήθεια, νιώθω πως αν ποτέ άλλαζα κατηγορία και έφευγα το G200, το Zontis που οδηγάω τώρα, νομίζω πως θα έκλεινα κάτω εδώ πέρα, παιδιά. Δηλαδή 450 κυβικά ίσως είναι και χρυσή τομή των πραγμάτων. Δηλαδή 450 με 500 κυβικά είναι μια κατηγορία μηχανής που νιώθω ότι μπορείς να κάνεις τα πάντα με συμβιβασμούς, και αντικειμενικά δεν ξέρω αν χρειάζεσαι και περισσότερο γκάζι από αυτό που προσφέρει αυτό το μηχανάκι. Δηλαδή είναι ήδη πολύ. Εντάξει. Εντάξει. Βλέπετε το κοντέρ να κάνει αυτό το πράγμα, έτσι. Αυτό το πράγμα κάνει. Ένα απλό τράβημα του γκαζού και κατευθείαν αρπάζει. Ο κινητήρας είναι πολύ πρόθυμος στο στροφάρι. Από παντού. Έχεις, δεν έχεις στροφές, τραβάει. Πολύ ωραίο μηχανάκι. Πολύ ωραίο μηχανάκι. Και η τιμή στην οποία βρίσκεται αυτή τη στιγμή είναι πραγματικά ο άμεσος ανταγωνιστής του, παιδιά. Σπίτι 400 νομίζω μόλις πέρασε από δεξιά. Το timing όμως, τώρα δυστυχώς δεν έχω την άνεση του να επιταχύνω, να επιβραδύνω. Αλλά εντάξει. Τώρα να σχολιάσω περί καντράν και τέτοια δεν πρόλαβα να τα πω, παιδιά, για ένα μισάράκι το πήρα το μηχανάκι. Ένα ωραίο ρολογάκι θα πω εδώ πέρα, τόσο όσο μου θυμίζει λίγο το Himalayan από πιντάκια που το έχω δει. Νομίζω μοιάζει πάρα πολύ, χωρίς να με χαλάει, είναι εξαιρετικό. Θέλω πάρα πολύ. Θέλω πάρα πολύ, αλλά και τι να κάνω. Λοιπόν, τρίτη. Δεν νομίζω να χρειάζεται να κάνω κάτι άλλο, παιδιά, το καταλάβατε από μόνοι σας. Το μηχανάκι πάει, το μηχανάκι τραβάει. Το μηχανάκι δεν είναι ένα μηχανάκι αερόψυχτο βαρύ όπως έχουμε μάθει και έχουμε μάθει να ακούμε για τη Royal Enfield. Το μηχανάκι είναι ένα μηχανάκι πρόθυμο. Εντάξει, φτάνει. Εντάξει, φτάνει. Είναι ένα μηχανάκι πολύ πρόθυμο, ένα μηχανάκι που θέλει να στροφάρει, ένα μηχανάκι που θέλει να πάει γρήγορα. Και η θέση οδήγησης είναι πολύ εύκολο το να σε προκαλέσει, δηλαδή απλά δεν πάτησα καν ούτε το μισό το γκάζι. Αλήθεια. Και ο ήχος είναι πραγματικά, δηλαδή, παιδιά, το επόμενο μηχανάκι, αν το Zontis το βαρεθούμε, μας βλέπω και εδώ πέρα. Λογικά έχει και συμπλέκτη λύσεις, γιατί κατέβασα άγαρμα ταχύτητες τώρα και δεν κατάλαβα τίποτα. Κατέβασα αρκετά άγαρμα τις ταχύτητες, δηλαδή στην ουσία πέταξα το συμπλέκτη και δεν κατάλαβα κάτι. Λοιπόν, νομίζω πως εδώ είμαστε, παραπέρα δεν μας παίρνει. Και λίγο να το δούμε έτσι με τις κίνησεις της πόλης.
Εντάξει, το μηχανάκι μικρό είναι. Στενό είναι. Δεν νομίζω να συναντήσει κάποιο πρόβλημα με το συγκεκριμένο μηχανάκι. Εμείς θέλω να πάμε αριστερά και κάνουμε μαμουνιές, αλλά με τέτοια κίνηση και τι άλλο να κάνεις. Δεν ξέρω καν τι κοιτάω, αλλά είναι όμορφο. Το Nixon είναι. Πες να είναι το Nixon. Λοιπόν, προς το μαγαζί πηγαίνω, προς το κατάστημα. Συνεπώς νομίζω πως θα κλείσω το βίντεο εδώ πέρα. Ναι, θα κάνω μια... εδώ θα το κλείσω, παιδιά. Πάρα πολύ ωραίο μηχανάκι. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να το ανοίξω, αλλά ψιλοκαταλάβατε το point. Όπα, θα πεθάνουμε. Και τι να κάνεις, να βλέπετε, δεν γίνεται, πρέπει να είσαι μονίμως τσίτα. Τέλος πάντων, παιδιά, αυτό ήταν το Guerrilla 450. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και θα τα ξαναπούμε αργά γρήγορα. Γενικότερα σκοπεύω να συνεχίσω να ανεβάζω έτσι βιντεάκια, όποιοι τα βλέπετε καλώς, και να σας βοηθάω έτσι με ό,τι μπορώ. Γενικότερα έχω πάρα πολύ όρεξη για μηχανάκια, συνεπώς δεν θα σταματήσουμε να το κάνουμε. Αυτά για τώρα, έχει πάρα πολύ κίνηση, οπότε σας αφήνω.